29 του Ιούλη, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, και ήρθα να σας δείξω το φυτοπλανκτόν. Είναι αυτό εδώ το πολύ ωραίο, το βλέπετε, είναι εδώ, σαν ζωντανό που είναι, αυτό. Αλλά δεν έμεινα με σταυρωμένα χέρια, θα σας δείξω τι έχω φέρει. Βλέπετε, έφερα ένα εικοσαράκι, θα γυρίσω κατά εκεί για να μην... και θα το πετάξω πίσω κάνοντας μία ευχή. Δεν έπιασε. Μου το έφαγε το εικοσαράκι. Η ευχή μου ήταν να καθαρίσει και πάλι. Δεν πειράζει, θα δοκιμάσω αύριο με μισό ευρώ. Μέχρι τότε καλό κουράγιο. Κοιτάξτε παιδιά, είναι αδιανόητο, είναι απίστευτο, είναι φοβερό, είναι άλλο να το... και άλλο να το απαυτώνετε. Και μυρίζει. Με θαύματα, Γιάννη. Θα δοκιμάσω όμως, να δω, θα δοκιμάσω. Ωραία ιδέα του Γιάννη. Νομίζω ότι είναι πολύ καλή ιδέα του Γιάννη. Θα δοκιμάσω. Λες να πιάσει. Θα δούμε. Ο Γιάννης ο Σερβεντάς έβγαλε ένα βίντεο δείχνοντας την όμορφη Θεσσαλονίκη μας εδώ με τα φυτοπλανκτόν και λέει να πετάξετε ένα νόμισμα, λέει, και να κάνετε μια ευχή. Εγώ λέω να ενωθεί το έθνος. Θαύμα! Θαύμα! Ενώνεται το έθνος! Θαύμα! Επαγγελματίες, άνθρωποι του μόρφου, αφήνουμε τις δουλειές μας και βγαίνουμε ειρηνικά να σε ενημερώσουμε για το κληρονομικό μας πλούτο. Αυτόν που τόσα χρόνια έντεχνα σου κρύβουν τα κανάλια. Αυτόν που τόσα χρόνια δεν σου είπε κανείς. Έλα να δεις τα στοιχεία και τις υπογραφές. Πάψε πια να είσαι άβουλος ψηφοδότης ψηφοφόρος. Πάρε τα έγγραφα και κάνε το αυτονόητο. Πηγαινέτα στον εισαγγελέα υπηρεσίας. Εγώ ονομάζομαι Στέργιος Τύμπιος. Ένας μόνο θα σωθούμε. Όλα είναι έτοιμα και εμείς περιμένουμε σένα να σταματήσεις να φοβάσαι. Σου κλέβουν την ψήφο σου, που σου είπαν ψέματα, που σε πρόδωσαν. Είναι η ώρα να μάθεις ότι ενώνεται ο ελληνισμός, ενώνεται η Ελλάδα, ενώνονται οι Έλληνες κάτω από την ελληνική σημαία μας. Είναι η ώρα να μάθεις πως υπάρχει τρόπος να ενωθούμε όλοι οι Έλληνες, μακριά από τα κόμματα.